μπορούν πιθανώς να ανακαλύψουν με μια προσπάθεια έστω και λίγο λεπτό τι μπορεί να είναι αυτό. Αλλά τώρα συναισθηματική νοημοσύνη και ηθική κατανάλωση μάλλον είναι πολύ μεταρρυθμιστικές, να χρησιμοποιήσω έναν όρο της μόδας έννοιες είναι. Πριν όμως από όλα αυτά, να μας πείτε ποιος είστε εσείς. Ναι. Εγώ είμαι Σχεριατόπουλος Ελονίδας, εγώ είμαι μέλος του Ελληνικού Κέντρου Κοινωνικής Επιχειρηματικότητας, ΕΝΕΣΤ. Λειτουργούμε στην Ελλάδα από το 2011, με επικεφαλή τη δόκτωρ Φιώρη Ζαφυροπούλου, η οποία είναι λέκτορας κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε και εμείς, όπως και οι υπόλοιποι οργανισμοί που ασχολούνται γύρω από αυτόν τον θεσμό, γιατί ουσιαστικά μιλάμε για ένα θεσμό. Μπορούμε να πούμε ότι οριμάζουμε αυτόν τον θεσμό με στόχο να καταλάβει η κοινότητα αυτές τις δύο έννοιες που είναι αντικρώμενες, όπως πολύ καλά είπατε. Γιατί είναι αντικρώμενες? Όπως έλεγε, να συνεχίσουμε τον Αριστοτέλη που ξεκινήσατε το προηγούμενο απόφθεγμα, και έλεγε ο Αριστοτέλης ότι η αρχή των πάντων είναι ο ορισμός. Έτσι, ορίζουμε την επιχειρηματικότητα, και αφού ορίσουμε την επιχειρηματικότητα, ας πούμε τι είναι επιχειρηματικότητα και ποιο είναι αυτό το επιχειρηματικό δαιμόνιο, και γιατί στηρίζεται και όλη η οικονομία μας στην επιχειρηματικότητα πλέον. Για τον λόγο ότι ο επιχειρηματίας, εκεί που υπάρχει πρόβλημα, βρίσκει μια ευκαιρία και δημιουργεί μια λύση. Οπότε, όταν ξεκίνησε ο Ντρέιτον, ένας από τους πατέρες αυτού του, ο ιδρυτής Ασόκα, που μου αναφέρθηκε και ο πρώτος ίδρυσε αυτό το την Ασόκα που υποστήριξε τους κοινωνικούς επιχειρηματίες, ο στόχος ήταν τι? Αν μπορούσαμε να πάρουμε αυτό το δαιμόνιο του επιχειρηματία και να το τοποθετήσουμε σε κοινωνικά προβλήματα, αν μπορούσε αυτός ο άνθρωπος, όπως βρίσκει τόσο εύκολα λύση για προβλήματα, βρίσκει λύση για κοινωνικά προβλήματα, θα μπορούσαμε πολύ πιο εύκολα να λύσουμε προβλήματα του κόσμου και της κοινωνίας. Ωραία, να μην προχωράτε. Ναι. Να κάνουμε ένα μικρό μάθημα στους τηλεθετές που θα έχουν ενδιαφέρον ή γοητεύονται ή προκαλούνται από τον λόγο σας. Σε μια ανοιχτή οικονομία, άρα προϋπόθεση για να αναπτυχθεί και ακόμη και η κοινωνική επιχειρηματικότητα είναι να υπάρχει ανοιχτή οικονομία. Δεν μπορεί να είναι μια κοινωνία κεντρικού σχεδιασμού. Να είναι... Σαφώς. Πολύ ωραίο το πάτε. Είναι βασικός πυλώνας ο ανθρωποκεντρικός σχεδιασμός πλέον. Ωραία. Από κάτω προς τα πάνω. Ωραία. Και σε αυτή την ανοιχτή οικονομία που λειτουργεί και η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς γνωρίζουμε οι περισσότερες δύο μορφές του επιχειρήν. Αυτή που κάνει ο επιχειρηματίας, το άτομο, με προφανή και κύριο σκοπό το κέρδος. Και υπάρχει η επιχειρηματικότητα που ασκεί ο δημόσιος τομέας, γιατί πρέπει να κάνει και εκείνο να παρεμβάσεις δημοσιονομικού χαρακτήρα και χωρίς να θέλει να παράγει ο δημόσιος τομέας κέρδος, αλλά να παρεύει στην επιχειρηματικότητα. Έχει, ας πούμε, κρατικές επιχειρήσεις. Μεταξύ αυτών των δύο πόλων, εσείς λέτε ότι υπάρχει και ένας τρίτος πόλος. Ουσιαστικά οι πόλοι είναι τρεις. Για να σας πω τώρα τι συμβαίνει με όλο αυτό, να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο για τους τηλεθεατές. Αυτό πραγματικά συμβαίνει ότι οι πόλοι είναι τρεις. Όπως πολύ καλά είπατε, το κράτος, που τι πρέπει να κάνει το κράτος, να μας παρέχει ασφάλεια, υγεία, εκπαίδευση, τα βασικά άμυνα. Ο ιδιωτικός τομέας, παράγουμε προϊόντα και υπηρεσίες με στόχο το ιδίον όφελος, το κέρδος. Και υπήρχε και ο τρίτος τομέας οικονομίας. Ο οποίος είναι ο τρίτος τομέας? Είναι ο τομέας ο οποίος παρέχει μη κρατική υποστήριξη. Εκεί ανήκουν από το νοικοκυριό μας μέχρι οι σύλλογοι, οι μη κερδοσκοπικές εταιρείες, άτυπα δίκτυα, άτυπες κινητοποιήσεις πολιτών. Όλα αυτά ανήκουν στον τρίτο τομέα της οικονομίας. Η κοινωνική οικονομία έρχεται και είναι υβρίδιο. Γιατί το λέμε υβρίδιο? Γιατί άμα σκεφτούμε ότι έχουμε τρία κομμάτια, κράτος, ιδιωτικός τομέας και τρίτος τομέας, η κοινωνική επιχειρηματικότητα έρχεται και κάθεται στην κοινωνική οικονομία, το οποίο είναι το μέσον. Και γιατί το λέμε υβρίδιο? Για τον λόγο ότι μπορεί, και αυτό η ευελιξία της είναι ότι μπορεί να λειτουργεί διασυνοριακά, δηλαδή και στους τρεις τομείς. Μπορεί να δουλεύει και με το κράτος, μπορεί να δουλεύει και με την αγορά, μπορεί να δουλεύει και με τον τρόπο που δουλεύει ο τρίτος τομέας. Και ποιο είναι το κύριο χαρακτηριστικό του τρίτου τομέα? Δεν μιλάμε στην Ελλάδα για φοροαπαλλαγές, στην Ευρώπη έχει. Μιλάμε όμως τουλάχιστον ότι έχουν το δικαίωμα να παίρνουν κάποιες δωρεές, να παίρνουν κάποια υποστήριξη από την κοινότητα, τα οποία δεν έχει δικαίωμα μια ιδιωτική επιχείρηση. Βέβαια και να έχει δικαίωμα, δεν έχει την υποστήριξη του κόσμου μια ιδιωτική επιχείρηση για να πάρει αυτά που μπορεί να πάρει μια κοινωνική. Σε κάποια από τα κείμενα που διάβασα, λέτε κατά την άποψή μου εύστοχα, αλλά θέλω να το ερμηνεύσετε και μετά θα πάμε να αναλύσουμε τους τρεις πυλώνες, τους άξονες πάνω στο οποίο αναπτύσσεται η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Ότι
ένα από τα λάθη που κάνουν οι κοινωνικές επιχειρήσεις είναι να εξαντλούν τη δυναμική τους και την παρουσία τους μέχρι τα όρια που υπάρχουν επιδοτήσεις. Όταν σταματούν οι επιδοτήσεις, καταραίει σχεδόν το σύστημα αυτό. Έτσι είναι. Ναι. Ουσιαστικά αυτό το γράφει και ένας από τους καπετάνιους του πλοίου των κοινωνικών επιχειρήσεων, ο Ροντίζ, σε ένα άρθρο του, το Enterprising Non-Profits, το οποίο αναφέρεται στην ουσία στο πώς οι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί θα πρέπει να γίνουν ξαφνικά επιχειρήσεις. Γιατί γίνεται? Γιατί αρχίζει ξαφνικά ένα debate κάποια στιγμή. Όλα καλά. Είμαστε εξαρτώμενοι από το κράτος. Παράγουμε μεγάλο κοινωνικό έργο. Αλλά τι γίνεται? Κάποια στιγμή κλείνει η στρόφιγγα. Και τι γίνονται αυτοί οι ωφελούμενοι? Δεν είναι βιώσιμο. Αυτό που γράφω σε κάποια από τα άρθρα μου που έγραφα και για το βιώσιμες και ανεξαρτησία για τις κοινωνικές επιχειρήσεις, αναφερόμαστε σε αυτόν τον παράγοντα. Η ανεξαρτησία θεωρούμε και βιώσιμο εισόδημα αυτό που έρχεται από την αγορά. Αυτό το εισόδημα που έρχεται από το κράτος είναι εξαρτημένο, γιατί δεν ξέρουμε το κράτος ακριβώς από τις ανάγκες. Ζούμε μια εποχή που συσσωρεύεται το κοινωνικό κράτος. Οπότε τι βιωσιμότητα έχει να ποντάρουμε σε ένα μαγαζί το οποίο συσσωρεύεται? Οπότε ουσιαστικά ξαναγυρνάω αυτό για τις επιδοτήσεις, ότι δεν θέλουμε να ποντάρουμε. Οι επιδοτήσεις πρέπει να είναι δώρο. Οι επιδοτήσεις για μας θεωρούμε ότι πρέπει να έχουμε ένα πολύ σωστό σχεδιασμό, πρέπει να ξέρουμε τι πόρους έχουμε, πώς θα τους χρησιμοποιήσουμε, να κάνουμε ένα σωστό πλάνο για την ιδέα που έχουμε και αυτό εδώ να μπορούμε να το υλοποιήσουμε εμείς. Αν μπορούμε να το υλοποιήσουμε και γίνει βιώσιμο για να υπάρχει, άμα έρθει η επιδότηση να είναι και ένα δώρο. Αλλά ζούμε σε μια εποχή που βλέπετε τουλάχιστον γιατί γίνεται με όλες τις επιδοτήσεις. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σε πολλές περιπτώσεις είναι ότι θα πρέπει ο κοινωνικός επιχειρηματίας να κάτσει να ζυγίσει. Και ο επιχειρηματίας γενικά. Ξεκινάω να κάνω επιχείρηση γιατί θέλω να την κάνω, γιατί έχω κάποιο προβληματισμό, γιατί θέλω να ασχοληθώ με αυτό, ή ξεκινάω να το κάνω γιατί θέλω επιδότηση? Στη δεύτερη περίπτωση, άμα δεν έρθει επιδότηση, δεν κάνω τίποτα. Στην πρώτη θα το κάνω ό,τι και να γίνει. Οπότε αυτό που στοχεύουμε είναι ο άνθρωπος που έχει ήδη την εσωτερική κινητοποίηση. Αυτός είναι ο επιχειρηματίας. Που θα έχει την ιδέα, θα έχει το πάθος να την υλοποιήσει, θα ενεργοποιήσει τα δίκτυά του και μετά θα αρχίσει να ψάχνει τους τρόπους να χρηματοδοτήσει και να βρει πόρους να το φτιάξει. Αυτό ερμηνεύεται και σε πολλά. Η εμπειρία σας λέει ότι κυρίως στην Ελλάδα το κίνητρο είναι το δεύτερο σκέλος, η επιδότηση και αν δεν έρχεται. Όχι. Στην Ελλάδα η έρευνα έδειξε ότι περίπου 60% των επιχειρηματιών είναι γιατί απλά δεν είχαν άλλη επιλογή. Ακόμη χειρότερα. Ναι. Αυτό όμως είναι καλό, δεν είναι κακό. Το δεν έχω άλλη επιλογή σημαίνει ότι καταλαβαίνω δεν περιμένω τη φάμπρικα να έρθει να με σώσει να βρω δουλειά, οπότε προσπαθώ να επιχειρήσω. Αυτή είναι η παραγωγική οικονομία. Εδώ να έρχεται και το κράτος. Ουσιαστικά και η θεωρία τι λέει? Δεν μιλάμε ότι θα βγούμε όλοι να τα κάνουμε μόνοι μας και πρέπει να τα κάνετε για να είσαι καλός επιχειρηματίας. Δεν θέλουμε να εκθιάσουμε ούτε να μειώσουμε κάποιον. Αυτό που λέμε ουσιαστικά και αυτό που λέει η θεωρία, ότι πρέπει να δουλεύει όλο το σύστημα μαζί. Το κράτος μαζί με την αγορά, μαζί με τα πανεπιστήμια, μαζί με την ιδιωτομέα, θα πρέπει να υποστηρίζουν όλο αυτό, να δημιουργήσουν ένα υποστηρικτικό οικοσύστημα για να αναπτυχθεί αυτό. Μια πολύ καλή πρακτική. Η Ιταλία είχε το Marcora Act, τον νόμο Marcora. Τι κάναν? Το κράτος ούτως ή άλλως έδινε επιδότηση για ανεργία. Σου έδινε το δικαίωμα, σε περίπτωση που κάνατε κοοπερατίβα, γι' αυτό είναι τόσο εξελιγμένες οι κοοπερατίβες στην Ιταλία, να τα πάρεις μετρητά από τον πρώτο μήνα. Εγώ θα σου δώσω, εγώ στον προπολογισμό σαν κράτος, έχω 10 μήνες, θα σου δώσω 500 ευρώ το μήνα. Σε 10 μήνες λοιπόν είναι 5.000 ευρώ. Βρίσκεις άλλους 5, παίρνετε 25.000 τώρα μετρητά και ξεκινήσετε τη δουλειά σας, αλλά υπάρχει ένα υποστηρικτικό σύστημα. Έτσι, υπάρχουν αυτά που λέμε με τις θερμοκοιτίδες, λειτουργήσαν. Στην Ελλάδα δεν λειτουργήσαν. Στην Ελλάδα υπογράψαμε το 2011 με 100 εκατομμύρια να τα ξεκινήσουμε. Τα 100 εκατομμύρια το 2012 μας τα πήραν πίσω η Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί δεν τα χρησιμοποίησαμε. Δεν τα απορροφήσαμε. Δεν τα απορροφήσαμε. Ήταν λεφτά για την κοινωνική οικονομία. Ήταν το Ταμείο Κοινωνικής Οικονομίας. Και ακόμα παλεύει όλη η δομή της ΚΕΚΟ να τα βγάλει και δεν μπορεί να τα βγάλει. Δεν βγαίνουν ακόμα. Μιλάμε ότι είμαστε στο 2015 και αυτά τα λεφτά ακόμα δεν χρησιμοποιήθηκαν. Αυτά λοιπόν τα χρήματα για να υποστηρίξουν την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Και εκεί έγινε λοιπόν μερικά και παρατηρήσαμε κάποιοι δήμοι, κάποιες δομές, ιδρύσαν απότομα κοινωνικές επιχειρήσεις με το πρόσημο ότι θα βγουν λεφτά κάθε κοινωνική επιχείρηση. Είχε τύχει περίπτωση, μας είχα πάρει τηλέφωνο προσωπικά εμένα και από άλλη πόλη και μου λέει: ναι, κάναμε κοινωνική επιχείρηση. Λέω: ναι, και χρειαζόμαστε βοήθεια. Λέω: ναι, τι κάνετε, ποιο είναι το προϊόν σας? Δεν έχουμε λέει προϊόν, λέει, κάνουμε χορό. Και αφού κάνετε χορό, γιατί γίνεται κοινωνική? Ήρθε και μας είπε από την. Ήρθα και μας είπα λοιπόν από τη δομή που υπάρχουν από το Δήμο μας ότι πρέπει να κάνουμε κοινωνική επιχείρηση, αλλιώς λέει θα καούμε, λέει. Το μέλλον είναι κοινωνικές επιχειρήσεις για τους συλλόγους. Και έτσι λοιπόν ο Συγκρίπας Δήμος έκανε και πολλές κοινωνικές επιχειρήσεις, οι οποίες όμως δεν είχαν ούτε σκοπό. Καταγραφήκαν σαν κοινωνικές επιχειρήσεις που ανθίσαν και ξεκινήσαν να δουλεύουν, αλλά παράλληλα καταγραφήκαν και σαν αποτυχίες του θεσμού. Και περιμέναμε μόνο την επιδότηση από το Δήμο. Από το κράτος.
Ναι, από το κράτος δεν ήρθε ποτέ, άρα έκανα μια προγραμματική σύμβαση πιθανώς με το Δήμο να τους δίνει χρήματα για κάτι το οποίο δεν ήταν ούτε ωφέλιμο, ούτε παραγωγικό κυρίως και δεν διαχέονται στην κοινωνία τώρα. Αν υπάρχει ένας σύλλογος που κάνει παραδοσιακούς χορούς, δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνει και κοινωνική. Ακριβώς. Αν όμως ο σύλλογος θέλει να παράγει στολές. Ναι, όμως εκεί πηγαίνουμε σε μια εμπορική δραστηριότητα. Να τις πουλάει. Ακριβώς. Να κερδίζει από την παραδοσιακή στολή. Τότε, να επανεπενδύει. Αλλά το να θέλουν να χορεύουν 50 φίλοι που ξέρουν. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να κάνουν κοινωνική επιχείρηση για να τους δίνει ο Δήμος ένα ποσό των χρόνων να κάνουν δεξιώσεις και αποκριτικές χορούς. Και να ξεκαθαρίσουμε λίγο το κομμάτι ουσιαστικά είναι να φύγουμε από αυτό το μοντέλο κράτος τροφός, κρατικός πατερναλισμός που έχουμε. Και να περάσουμε πλέον στο μοντέλο ότι δημιουργούμε μόνοι μας. Γιατί λέμε να κάνουμε κοινωνική επιχείρηση? Γιατί δεν θέλουμε να παρακαλάμε το Δήμο, γιατί ο Δήμος έχει τις δικές του δυσκολίες, η περιφέρεια και το κράτος. Και αν δεν τις έχει μια γραφειοκρατία που μέχρι να θα παρακαλάω, γιατί παρακαλάνε στην ουσία, σε ένα σημείο και μετά, θα πρέπει να βρω έναν τρόπο να έχω δικό μου εισόδημα και να με ενδιαφέρει, να κάνω εγώ την εκδήλωση. Να μην χρειάζεται να πάω να ζητήσω 500 ευρώ για να κάνω την εκδήλωση για τα μέλη μου, αλλά να έχω την εμπορική δραστηριότητα να πουλάω τις στολές. Οπότε, εν ευθέτω χρόνο, να καταφέρω και να κάνω εγώ μόνος μου να χρηματοδοτήσω αυτό που θέλω να κάνω, τον κοινωνικό μου σκοπό. Μάλιστα. Υπάρχουν μοντέλα πανελλαδικά πετυχημένων κοινωνικών επιχειρήσεων. Ναι. Με τι αντικείμενο? Πέστε μας κάποια μοντέλα. Όλα ξεκινάνε με ένα πρόβλημα. Ας τα βάλουμε για να είναι εύκολο για τους τηλεθεατές. Η επιχείρηση τι κάνει? Βρίσκει μια ανάγκη και φτιάχνει ένα προϊόν να την καλύψει. Όλα ξεκινάνε λοιπόν με μια ανάγκη. Όταν πηγαίνουμε στην κοινωνική επιχειρηματικότητα, όλα ξεκινάνε με ένα πρόβλημα. Και καταλήγουν σε μια λύση. Ένα πρόβλημα. Πρότεινος διάβαζα στη Huffington Post, είχε ένα δημοσίευμα σχετικά με ένα άτομο με σύνδρομο Down, ο οποίος μπήκε σε μια σχολή τουριστικών επαγγελμάτων και αντιμετώπισε εμπόδια, δεν του δίναμε μέχρι το πτυχίο, γιατί το πρόσχημα του καθηγητή του ήταν ότι χαλάσει την εικόνα των τουριστικών επαγγελμάτων. Σε ένα 5-άωρο ξενοδοχείο θα είναι ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, με σύνδρομο Down. Ένα πρόβλημα. Αυτό, όσο και να μας φαίνεται. Όμως, μάλλον αγγίζει το όριο του ρατσισμού. Γι' αυτό υπάρχουν οι ένταξεις. Είναι η δεύτερη μορφή των κοινωνικών επιχειρήσεων. Μία από τις τρεις. Οπότε αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό υπάρχει. Μπορεί να μην είμαστε μάρτυρες. Οι άνθρωποι που έχουν παιδιά και ειδικά με το σύλλογο που δουλεύουμε και στα Λαγινά που γίνεται μια αντίστοιχη πράξη, εκεί τα αντιμετωπίζουν αυτόν τον ρατσισμό τον κοινωνικό. Κοινωνικός αποκλεισμός ουσιαστικά. Εμείς θέλουμε κοινωνικό κλεισμό πλέον. Είμαστε σε μια εποχή που μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Η λύση ήταν να κάνουν το καφέ Μύρτιλο, κάποιοι άλλοι άνθρωποι, μια λύση σε αυτό το πρόβλημα, το οποίο τα άτομα που δουλεύουν μέσα είναι με σύνδρομο Down. Έχουν αυτισμό. Είναι στην Αθήνα, Ηράκλειο. Νέο Ηράκλειο. Ναι. Κάνανε το καφέ Μύρτιλο, ναι. Όπου οι υπάλληλοι, σερβιτόροι, μπάγκερες, ζαχαροπλάστες. Είναι... Βέβαια. Σε σερβίρουν αυτοί οι άνθρωποι. Το αποτέλεσμα του τζίρου και του κέρδους είναι καλό. Να σας πω τώρα, μπορούμε, επειδή έχετε και τη βάση των οικονομικών, μπορώ να σας πω ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε σήμερα για νούμερα, γιατί όταν λέμε μια βιώσιμη επιχείρηση, στη θεωρία μιλάμε για μια επιχείρηση που έχει κλείσει τα 3 χρόνια και τη θεωρούμε πλέον βιώσιμη με νούμερα. Ο νόμος έχει ανοίξει το 2011, οι πρώτες επιχειρήσεις άρχισαν να δημιουργούνται το 2012. Πρακτικά έχουμε επιχειρήσεις που έχουν κλείσει. Ένα μέρος έχουν κλείσει τον πρώτο χρόνο, ένα μέρος δεν κλείσανε. Οπότε πλέον μιλάμε για επιχειρήσεις, δεν μπορούμε να πούμε τον όρο βιώσιμες. Με πρώτη χρήση το πολύ. Που γυρίσανε κάποια λεφτά και πλέον αρχίζουν να δουλεύουν. Ωραία, έστω σαν αυτή τη μορφή, να μην μπορέσουμε να πούμε ποσοστά κερδοφορίας και όλα αυτά. Ναι. Υπάρχει μια κινητικότητα οικονομική που λέει ότι αξίζει αυτό που κάνουμε. Βέβαια. Υπάρχει ένα δεύτερο. Έτσι λένε τα στοιχεία του Μύρτιλου, αυτό λένε, παραδείγματος χάρη. Κοιτάξτε να δούμε τώρα. Εδώ υπάρχει το triple, η μέθοδος αξιολόγησης τριπλών αποτελεσμάτων. Το profit, το κέρδος, το χρησιμοποιούν για να επιβιώνει. Οι στόχοι δεν είναι μόνο οικονομικοί. Πλέον μιλάμε και για κοινωνικούς στόχους σε αυτά τα μοντέλα. Ναι. Δηλαδή, ο κοινωνικός στόχος είναι πόσες εκδηλώσεις συμμετείχε π.χ. οι άνθρωποι αυτοί. Τι εκπαίδευση πήραν από τα λεφτά που πήραμε. Μπορεί να είναι πάρα πολλοί στόχοι. Ακόμα και τα χαμόγελα μπορούν να θεωρηθούν στόχοι. Ναι. Θέλουμε να γελάνε, οπότε γελάνε 5 μέρες τη εβδομάδα αντί για 7. Μπορούμε να το κάνουμε και τόσο, αν θέλουμε να το διακομωδήσουμε λίγο. Μπορούμε να κάνουμε αυτό το μοντέλο το τετράγωνο, να το βάλουμε λίγο. Να το δώσουμε και άλλες 1-2 διαστάσεις. Οπότε ουσιαστικά οι στόχοι σε μια κοινωνική επιχείρηση, δηλαδή η επιχείρηση έχει στόχο να παράγει κέρδος, η κοινωνική επιχείρηση, ο σκοπός της είναι ο κοινωνικός και θέλει το κέρδος για να συνεχίσει να έχει κοινωνικό. Οπότε αυτές οι επιχειρήσεις τι κάνουν? Πόσα σεμινάρια καταφέραμε και συνεχίσαμε να έχουμε και τα χρηματοδοτήσαμε από τη δομή? Τόσα. Είμαστε βιώσιμοι.
Οι μικροί γίγαντες, παράδειγμα, πόσους ανθρώπους θέλαμε να πάμε σε άλλες περιοχές να τους δώσουμε. Οι μικροί γίγαντες ήταν μια εταιρεία καλλιτεχνών, οι οποίοι μαζεύτηκαν οι καλλιτέχνες και θέλουν να κάνουμε πρόσβαση στην τέχνη για άλλους ανθρώπους. Που είναι μακριά από την Αθήνα ή μακριά από τα αστικά κέντρα και δεν έχουν πρόσβαση. Ναι. Είναι ήδη στον 1,5 χρόνο, ήδη έχουν κλείσει με κάποια σχολεία κάποιες συμβάσεις, ήδη ξεκινήσανε παράγουν έργο και τώρα είναι στα σχέδια που αρχίζουν να ξεκινήσουν να βγουν εκτός. Και όταν λέμε εκτός, μιλάμε για περιοχές όπως είναι η Σύμη, όπως είναι απομακρυσμένες. Δεν θεωρώ τον Εύρο πλέον τόσο απομακρυσμένο, γιατί έχουμε την Αλεξανδρούπολη. Είναι... όχι ότι έχουν πρόσβαση, αλλά μπορούμε να δομήσουμε κάτι εδώ το οποίο να έχει. Δεν είναι απαραίτητα η κλίμακα να πάει πανελλήνια. Τι πρόσβαση έχει το Ορμένιο, ας πούμε, αυτή τη στιγμή, σε πολιτισμό? Πόσα παιδιά έχει? Αυτά θα είναι προβλήματα που θα αρχίσουμε να λύσουμε εμείς με τους κοινωνικής επιχειρηματικότητας εμείς. Μπορούμε να πάρουμε ένα λεωφορείο και να το κάνουμε ένα λεωφορείο τέχνης. Δηλαδή να κάνουμε μια κοινωνική επιχείρηση, να τη χρηματοδοτήσουμε όλοι οι καλλιτέχνες μαζί, να μπουν μέλη της Αλεξανδρούπολης και ο στόχος του να είναι όχι η Αλεξανδρούπολη και το Δημότυχο και ο Ορεστιάδη που είναι αστικά κέντρα, όλη η υπόλοιπη περιοχή. Ναι. Αυτό θα είναι μια κοινωνική επιχείρηση. Και εκεί θα αρχίσουμε να δούμε το μοντέλο. Ποιο θα είναι το μοντέλο, ποιος θα πληρώσει? Θα πληρώσουν αυτοί, θα το πάρουν. Αν δεν πληρώσουν αυτοί, ποιος θα πληρώσει? Θα πληρώσει το κράτος. Αν δεν πληρώσει το κράτος, πώς μπορούμε να βρούμε λεφτά? Θα πληρώσει κάποιος άλλος. Η πρώτη πηγή δεν θα πρέπει να είναι ο χρήστης αυτών των υπηρεσιών? Ο χρήστης είναι το επίκεντρο για το σχεδιασμό. Να σου πω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, αυτός που θα καταναλώσει το θέατρο στεναχωριστούς μεταξάδες, δεν πρέπει να το πληρώσει? Ποιος το πρέπει να πληρώσει? Αφού θα απολαύσω την τέχνη των κινούμενων ηθοποιών. Εδώ υπάρχει λοιπόν αυτό είναι, ότι θέλουμε να πληρώνουν όλοι. Οι μικροί γίγαντες είχαν κάνει ένα φεγγάρι από ό,τι ήξερα. Δώσανε τα παιδιά να πληρώνουν ένα μικρό αντίτιμο για να μάθουν να πληρώνουν. Μπράβο. Έστω 50 λεπτά να μάθουν να πληρώνουν. Γιατί ήταν και αυτό μέσα στο. Η τέχνη δεν πρέπει να είναι δωρεάν. Ναι. Αλλιώς εξευτελίζεται κιόλας. Σίγουρα. Μπορεί να το πάμε σε αυτό το μοτίβο να μάθουν να πληρώνουν. Αλλά από εκεί και πέρα το μοντέλο όταν σχεδιάζεται. Τώρα εμείς κάνουμε ένα υποθετικό σενάριο μοντέλο. Ναι, λες ότι ποιος θα πληρώσει? Μπορούν να πληρώσουν στο Ορμένιο? Αν δεν μπορούν, δηλαδή να πήγαμε εμείς και συμμετείχαμε μόνο 3 άτομα γιατί δεν μπορούσαν να πληρώσουν. Το βλέπουμε. Υπήρχαν άλλοι που θέλουν να δεν μπορούσαν λόγω του οικονομικού κόστου. Ή μπορούσαν να πληρώσουν και δεν ήρθαν. Okay. Αυτό δηλαδή... ακριβώς είναι άλλο. Δεν είχα δυνατότητα, αλλά προτίμησα να πάω στο καφενείο γιατί δεν με ενδιαφέρει. Οπότε ερχόμαστε και. Εκεί πρέπει να δουλέψει, γι' αυτό μιλάμε ότι σχεδιάζουμε ανθρωποκεντρικά ένα μοντέλο. Το πώς θα δουλέψει αυτό το μοντέλο θα πρέπει να βάλουμε όλες τις μεταβλητές μέσα. Ο ανθρωποκεντρικός σχεδιασμός έχει επίκεντρο τον άνθρωπο, γι' αυτό ονομάζεται και έτσι. Γιατί θα πρέπει να δούμε ακριβώς τι κάνουμε και τι θέλουν, αν το θέλουν αυτό που κάνουμε, πώς το χρησιμοποιούν αυτό που κάνουμε. Ένα αστείο παράδειγμα που χρησιμοποιώ σε πολλές ημερίδες, παράδειγμα. Το μέγιστο παράδειγμα του ανθρωποκεντρικού σχεδιασμού είναι μια εταιρεία που έβγαλε κάποια αυτοκόλλητα, έντομα, μύγες, τα οποία μπαίνουν στα ορτήρια τα αντρικά. Το πρόβλημα το κατανοήσανε τον αποδέκτη. Η ενσυναίσθηση αυτού που χρησιμοποιεί. Το πρόβλημα ποιο ήταν? Το πρόβλημα ήταν ότι κάτω γέμιζε. Έτσι, η τουαλέτα γέμιζε, βγαίνουν απ' έξω, λέρωνε την τουαλέτα ουσιαστικά. Πώς θα το αποφύγουμε αυτό? Βάζοντας αυτό το αυτοκόλλητο μέσα, είδαν πώς συμπεριφέρει το χρήστης. Όλοι πηγαίναν πιο κοντά για να σημαδεύουν το αυτοκόλλητο με τη μύγα. Με αυτόν τον τρόπο δεν λερώνανε. Αυτός είναι ανθρωποκεντρικός σχεδιασμός. Κατανοώ τον χρήστη. Πώς το χρησιμοποιείς αυτό που σου δίνω? Δεν θα σχεδιάσω εγώ κάτι που πιστεύω ότι από το δικό μου μυαλό αυτό είναι το από κάτω προς τα πάνω. Σήμερα ζούμε το από πάνω προς τα κάτω. Έρχεται ο νομοθέτης, έρχεται το κράτος και λέει: ξέρω πώς θα καταπολεμήσω τη φτώχεια. Συγχαρητήρια. Και τα Millennium Development Goals τελειώνουν το 2015. Υποτίθεται ότι πιάνουμε το στόχο μας, αλλά αν υπολογίσουμε ότι η Κίνα πλέον έχει ανεβεί μεσαία τάξη, τι πιάσαμε? Δηλαδή, πλέον μιλάμε για από κάτω προς τα πάνω. Αυτός που είναι ο χρήστης, αυτός θα μας δώσει την πληροφορία πώς θέλει να το χρησιμοποιήσει. Οπότε πάμε στη διαδικασία να καταλάβουμε τι θέλει, ειδικά όταν μιλάμε για το κοινωνικό. Αυτό είναι υπερβολικά σημαντικό. Δεν μιλάμε μόνο για ένα προϊόν. Η Apple, παράδειγμα, χρησιμοποιεί την ίδια τακτική. Και έτσι δημιούργησε, έκανε το iPod. Έτσι, κατάλαβε ότι ο κόσμος δεν ήξερε καν ότι ήθελε ένα iPod. Να έχει ένα MP3 με πολλά τραγούδια μέσα. Το έμαθα από την Apple. Γιατί παρατηρήσανε πώς χρησιμοποιείται. Και εκεί έρχεται όλο το concept τώρα να το κάνουμε από κάτω για την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Ότι άμα αρχίσουμε και μελετάμε τον χρήστη που έχει το πρόβλημα, και αν μπει ο επιχειρηματίας με αυτό το πνεύμα μέσα, θα μπορεί να λύσει πολύ σημαντικά προβλήματα. Να σου πω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα της Αφρικής. Ο Τρέβορ Φίλτ, το πρόβλημα στην Αφρική ήταν το νερό. Μεγάλες αρρώστιες, όλες προκαλούνται από το νερό, επειδή είναι βρώμικο. Τεχνολογίες, ιδέες. Αυτό που έκανε ο Τρέβορ Φίλτ, το θυμάσαι το γύρω-γύρω όλοι. Το κλασικό μας, το γύρω-γύρω όλοι.
πήγε και σκέφτηκε. Συνεννοήθηκε. Ο Τρέβορ Φίλιππας ήταν ένας άνθρωπος από μεγάλες εταιρείες διαφημιστικές στις Ηνωμένες Πολιτείες και αποφάσισε να ασχοληθεί με τον τρίτο κόσμο και να προσφέρει ουσιαστικά. Και ξεκίνησε όλο αυτό λέγοντας ότι η Αφρική έχει ανάγκη από low-tech τεχνολογίες, χαμηλής τεχνολογίας προϊόντα και όχι υψηλής. Και ζήτησε από κάποιους φίλους του μηχανικούς να το βοηθήσουν να μετατρέψουν τον κύριο Γυρόλη σε μια αντιλία άντλησης νερού από γεώτρηση. 45 λεπτά την μέρα τα παιδιά που πηγαίναν σχολείο χρησιμοποιούσαν αυτή την αντιλία, τον κύριο Γυρόλη, τα δώσαν στα παιδιά περισσότερο διάλειμμα. Σε 45 λεπτά αντλούσαν περίπου 100 τόνους νερού, που κάλυπταν την ανάγκη νερού όλου του χωριού. Αυτό είναι κοινωνική καινοτομία. Άλλαξε το σύστημα, βρήκαμε έναν τρόπο, βρήκαμε τον χρήστη, βρήκαμε έναν τρόπο να λύσουμε κάτι. Και γιατί είναι επιχείρηση τώρα. Γιατί κάθε αντιλία κάνει 14.000 ευρώ. Ποιος θα την πληρώσει την αντιλία? Υπάρχουν εταιρείες από εταιρική κοινωνική ευθύνη που θα χρηματοδοτήσουν. Ο μηχανικός, ο χτίστης, ο υδραυλικός, όλοι αυτοί πληρώθηκαν που κάνανε τη δουλειά. Θα την πληρώσει η περιφέρεια, θα την πληρώσει ο Δήμος, θα την πληρώσουν οι πολίτες από crowdfunding. Θα πληρωθεί η δουλειά. Είναι μια επιχείρηση που είναι βιώσιμη. Είναι κοινωνική. Το οποίο τι σημαίνει? Εγώ με 14.000 έκανα την πρώτη, πληρώθηκα. Τα ξαναδίνουν τα 14 και κάνουν τη δεύτερη. Και κάναν πάνω από 80 αντιλίες στην Αφρική. Τους επιτέθηκε όπως πάντα έτσι, ο τύπος. Υπάρχουν και οι καλοί και οι αυτοί που είναι αντιτίθεται. Ναι. Τους επιτέθηκαν και λένε ότι ναι, το κάνατε επιλεκτικά σε περιοχές που θέλατε. Ισχύει, δεν το κάνα παντού. Αλλά δεν υπάρχει παντού πόσιμο νερό, υπόγεια. Μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι όπου δεν έχει υπόγειο νερό. Οπότε όπου υπήρχε πόσιμο νερό και το ξεκινήσανε, καταφέρανε και κάνανε. Καλύψανε πάνω από 80 πόλεις στην Αφρική με νερό. Και έτσι καταφέρανε και μειώσανε. Αυτό είναι το αντίκτυπο. Ο σκοπός τους λοιπόν αυτής της επιχείρησης δεν ήταν να βγάλει λεφτά από τα 14.000. Έβγαλε όμως, είχε κέρδος. Έκανε 80 αντιλίες, βγάλαν κέρδος, πληρωθήκαν. Ο σκοπός όμως ποιος ήτανε? Πρώτα ξέραν γιατί το κάνουμε αυτό και κυνηγήσαν να βρουν τρόπο να το κάνουν. Δουλέψαν δηλαδή ανάποδα. Ενώ σε μια επιχείρηση πηγαίνουμε. Οι πόροι, οι δυνατότητες, οι αδυναμίες, ο σχεδιασμός, το πλάνο μας, να κάνουμε και να βρούμε το νεκρό μας σημείο, πόσα πρέπει να βγάζω για να ζω, και εκεί γυρνάει ανάποδα. Όταν πηγαίνουμε στην κοινωνική επιχειρηματικότητα, λέει γιατί θέλω να το κάνω, τι θέλω να πολεμήσω, και αρχίζουμε να λέει γιατί, τι είναι αυτό, να κατανοήσει πρώτα τι είναι αυτό που θέλει να πολεμήσει. Και αρχίζει μετά, σχεδιάζει και ψάχνει να βρει πόρους. Δηλαδή είναι ουσιαστικά το μοντέλο μπάκου, ανάποδα. Λοιπόν, επειδή ξέρετε και από marketing, ξέρετε ότι μια ιδιωτική επιχείρηση έχει ανάγκη εσόδων, άρα διαφημίσεων. Άρα, θα κάνουμε μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις και θα επανέλθουμε. Κυρίες και κύριοι, διακοπή για διαφημίσεις. Εκκλησία και κοινωνία.